γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας φτιάξω ένα ιδιαίτερο φαγητό, έτσι. Πολλοί το μισούν, δεν το θέλουν να το βλέπουν καθόλου, κάνουν μπιάχ, αλλά πολλοί το λατρεύουν, έτσι. Θα φτιάξουμε πατσά σήμερα, παραδοσιακό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου στα σχόλια εάν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μία καρδούλα. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας σε ένα μπολ το χυμό από 1 με 2 λεμόνια. Εννοείται ότι έχω πλύνει καλά τον πατσά και τα ποδαράκια και τις κοιλιές. Εγώ θα βάλω ένα λεμόνι γιατί έχει αρκετό ζουμί. Και θα βάλω και 2 λίτρα νερό. Καυτό. Θα βάλω μέσα τις κοιλιές. Η κοιλιά είναι περίπου 1,5 κιλό. Και θα το αφήσω τουλάχιστον για 20 λεπτά. Μέχρι να κόψω λίγο τα πόδια. Εγώ είπα του χασάπι να μην μου τα κόψει, συνήθως όμως τα πουλάνε κομμένα. Η επόμενη κίνηση που έχουμε να κάνουμε είναι πάντα ο πατσάς έχει τρίχα. Οπότε καλό είναι να το περάσουμε με ένα καμινέτο ή από τον καζάκι σας. Ωραία. Πάμε για πλύσιμο και επανέρχομαι. Κόβουμε τα ποδαράκια σε 3 μέρη, βλέπετε, και από εδώ αν μπορούμε. Συνήθως όμως τον πουλάνε κομμένο, οπότε δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα εσείς. Λοιπόν, τα έχω βάλει στην κατσαρόλα μου. Έχουν περάσει 20 λεπτά, οπότε το ζουμάκι που έχει μέσα η κοιλιά μπορώ να το μεταφέρω και εδώ, να καθαριστεί καλά. Και θα αφήσουμε τώρα άλλα 20 λεπτά, έτσι, για να σπρίσουν και τα πόδια, να καθαριστούν καλά, ούτως ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα κανένα. Εφόσον κάναμε την προετοιμασία, έχω χύσει το νερό με το λεμόνι που είχα. Κοιτάξτε πως έχει ασπρίσει το κρέας. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε νέο νερό, να καλύψουμε λίγο το κρέας μας. Ωραία. Θα σας πάρει περίπου 1800 γραμμάρια με 2 λίτρα. Τα ποδαράκια είναι 2 όπως είδατε και είναι γύρω στα 3 κιλά. Πάμε να ξεκινήσουμε βράσιμο. Από την ώρα βρασμού χαμηλώνετε τη φωτιά όσο μπορείτε και το αφήνετε μέχρι να μαλακώσει καλά το κρέας. Μπορεί να σας πάρει 2 και 3 ώρες. Αλλά για να είναι σωστός ο πατσάς έτσι πρέπει. Ξεκίνησε σιγά σιγά να βράζει. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το χαμηλώσουμε. Σε διαβάθμιση μέχρι το 9 η φωτιά σας θα το βάλετε στο 3-4, αν πηγαίνει μέχρι το 3-20 σας θα το βάλετε στο 1,5-2 και θα το αφήσετε να βράσει μέχρι να μαλακώσει καλά το κρέας και να φεύγει από το κόκαλό του, έτσι. Αυτό μπορεί να σας πάρει αρκετό χρόνο, είναι ανάλογα την ποιότητα του κρέατος. 2,5 ώρες μετά, βλέπετε έχει βγει από το κόκαλο και τώρα αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να αρχίσουμε να το ψιλοκόβουμε. Θα σας δείξω λίγο την κοιλιά. Δεν είναι έτοιμο ακόμα, έτσι, θα συνεχίσουμε το βράσιμο, απλά ψιλοκόβουμε σε μικρά κομματάκια. Αυτό είναι το κουραστικό κομμάτι της υπόθεσης, ότι θα πρέπει να καθίσετε να τον ψιλοκόψετε. Σε τόσο μικρά κομματάκια θα το κόψετε. Πάμε τώρα να σας δείξω λίγο και το πόδι. Θα το κόψουμε σίγουρα σε μερίδες μικρότερες για να μπορούμε να το δουλέψουμε. Κοιτάξτε, βγαίνει από το κόκαλο. Βλέπετε. Το κόβουμε και αυτό σε μικρά κομματάκια. Και θα το βάλουμε στην κατσαρόλα για να συνεχίσει το βράσιμο. Είναι σημαντικό να πάρετε από το
πόδι, ό,τι μπορείτε να πάρετε. Εάν το αφήσετε να κρυώσει καλά, θα μπορέσετε να το δουλέψετε πολύ καλύτερα. Λοιπόν, εμείς στο σπίτι θέλουμε να τον βρίσκουμε, θέλουμε να υπάρχει, να τον βλέπουμε, έτσι. Για όσους κυρίες ή κύριοι θέλουν να τον ψιλοκόψουν ακόμα, μπορούν να κάνουν αυτό το πράγμα, έτσι. Όσο το κόβετε, τόσο θα γίνεται πιο λεπτοκομμένος. Λοιπόν, έχω κόψει όλο τον πατσά μου. Βλέπετε, αυτό εδώ είναι το ζελέ που λέμε. Λοιπόν, θα κόψω και αυτά εδώ μέσα με ένα ψαλιδάκι. Μπορείτε και την κοιλιά αν θέλετε να την κόψετε με ένα ψαλίδι. Έτσι βοηθάει καλύτερα. Κοιτάξτε πως έχει ψηθεί, πως έχει βράσει. Και βέβαια εδώ πέρα μέσα έχει μεδούλι, έτσι δεν το πετάτε, του κάνετε αυτό. Λοιπόν, από τα πόδια μας περισσέψαν αυτά είναι τα κόκαλα όλα, έτσι. Έχω ψιλοκόψει όλο μου τον πατσά και πάμε τώρα να τον βάλουμε μέσα στο ζουμάκι. Εγώ συνήθως όταν φτιάχνω πατσά κάνω αρκετό, έτσι, και βάζω σε μπολ και τα βάζω στην κατάψυξη. Όποτε θέλω καταναλώνω. Πάμε να συνεχίσουμε. Θα προσθέσουμε αλάτι. Θα βάλουμε πιπέρι. Παλιά βάζανε και 2 δαφνόφυλλα, εγώ δεν βάζω, έτσι δεν θέλω να βάλω. Θα βάλω λίγη καπνιστή πάπρικα, ένα κουταλάκι του γλυκού για να πάρει ίσα χρώμα, έτσι, και λίγο μπούκοβο. Όχι πολύ, λίγο, όποιος θέλει να βάλει στο πιάτο του. Πάμε τώρα βράσιμο σε σιγανή φωτιά, να δέσει, να χυλώσει, να γίνει ωραίο, να μαλακώσει. Εντάξει. Το βράσιμο θα σας πάρει περίπου 1 με 1,5 ώρα ακόμα σε χαμηλή φωτιά, έτσι όπως κάναμε και το πρώτο βράσιμο. Λοιπόν, ο πατσάς μας είναι έτοιμος, εγώ τον έβαλα και τον σιγόβρασα 1,5 ώρα ακόμα. Κοιτάξτε, έχει γίνει το κάτι άλλο. Βλέπετε. Για να το συνοδεύσουμε θα βάλω σε ένα ποτηράκι του κρασιού ξύδι καλό, έτσι, και εδώ έχω τρίψει 4-5 σκελίδες σκόρδο. Θα ανακατέψω καλά. Εδώ έχω και για όποιον θέλει μπούκοβο. Σερβιρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια χαρά σας.